Το Unity είναι μια ισχυρή μηχανή ανάπτυξης με πολλές δυνατότητες και ως αποτέλεσμα έχει ένα μεγάλο αριθμό παραθύρων. Για να γίνει πιο προσιτό το περιβάλλον εργασίας, η προεπιλεγμένη διάταξη διαθέτει μόνο μεγάλα παράθυρα που χρησιμοποιούνται συνήθως κατά την τυπική ανάπτυξη. Μπορείτε να βρείτε πρόσθετα παράθυρα κάτω από το drop-down Windows πάνω αριστερά στο μενού. Πάμε να δούμε τα 5 πιο βασικά παράθυρα. Τι είναι το παράθυρο Scene? Η σκηνή είναι το κύριο διαδραστικό παράθυρο που βλέπετε τον κόσμο που δημιουργείτε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το παράθυρο σκηνής για να επιλέξετε και να τοποθετήσετε σκηνικά, χαρακτήρες, κάμερες, φώτα ή αλλιώς όπως έχουμε ορίσει με την ονομασία Game Objects. Η επιλογή, ο χειρισμός και η τροποποίηση Game Objects στο παράθυρο Scene είναι μερικές από τις πρώτες δεξιότητες που πρέπει να μάθετε για να ξεκινήσετε να εργάζεστε στο Unity. Τι είναι το παράθυρο Hierarchy? Το παράθυρο Hierarchy εμφανίζει σε μορφή λίστας κάθε Game Object σε μια σκηνή, όπως μοντέλα, κάμερες, χαρακτήρες και ό,τι προείπαμε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το παράθυρο Hierarchy για να ταξινομήσετε και να ομαδοποιήσετε Game Objects που χρησιμοποιείτε στη σκηνή και ίσως και το πιο σημαντικό, εδώ είναι ο κύριος τρόπος για να προσθέσετε και να αφαιρέσετε αντικείμενα στη σκηνή. Δηλαδή γενικά να θυμάστε ότι οτιδήποτε υπάρχει στο παράθυρο της σκηνής θα υπάρχει και στο παράθυρο του Hierarchy, αλλά σε μορφή λίστας. Όλα τα αντικείμενα που βρίσκονται στο ένα βρίσκονται και στο άλλο παράθυρο. Τι είναι το παράθυρο Inspector? Θα χρησιμοποιήσετε το παράθυρο Inspector για να προβάλλετε και να επεξεργαστείτε ιδιότητες και ρυθμίσεις για σχεδόν τα πάντα στο Unity Editor, περιλαμβανομένων των Game Objects, δηλαδή των αντικειμένων που βρίσκονται στο χώρο, των Components, των Assets, των Materials, των υλικών λοιπόν, αλλά και διαφόρων άλλων αντικειμένων που δεν βρίσκονται αυτή τη στιγμή μέσα στον κόσμο. Το παράθυρο Inspector λοιπόν είναι σαν βοηθός όπου σας δείχνει τις ιδιότητες για σχεδόν όλα τα αντικείμενα που μπορείτε να επιλέξετε. Τι είναι το παράθυρο Project? Το παράθυρο Project εμφανίζει όλα τα αρχεία που σχετίζονται με το project σας και είναι ο κύριος τρόπος με τον οποίο μπορείτε να πλοηγηθείτε και να βρείτε assets και άλλα αρχεία της εφαρμογής σας. Πρακτικά είναι ένας file explorer, ένας περιηγητής του φακέλου του project σας, μόνο που βρίσκεται μέσα στο Unity. Από αυτό το παράθυρο μπορούμε να δούμε τα assets που έχουμε δημιουργήσει ή κατεβάσει και να τα βάλουμε για πρώτη φορά μέσα στον κόσμο μας. Τι είναι το παράθυρο Game? Το παράθυρο Game καταρχάς βρίσκεται κρυμμένο δίπλα από το παράθυρο της σκηνής και αυτό μας προβάλλεται αυτόματα όταν κάνουμε play την εφαρμογή, όταν την τρέξουμε δηλαδή. Το παράθυρο Game είναι το τελικό αποτέλεσμα μετά το render που θα κάνει η εφαρμογή, δηλαδή είναι το τελικό αποτέλεσμα που θα βλέπει ο χρήστης. Συνήθως στην αρχή όλοι θα έχετε μια στατική κάμερα, οπότε το τελικό αποτέλεσμα θα είναι ένα στατικό πλάνο, αλλά συνηθίζετε αργότερα να βάζετε χειρισμούς ώστε να μπορείτε να κουνήσετε την κάμερα και με αποτέλεσμα να κινείτε και το πλάνο. Να σημειωθεί η διαφορά μεταξύ των δύο παραθύρων Game και Scene, μιας και στη σκηνή είναι ο κόσμος όπως εμείς οι δημιουργοί τον βλέπουμε, και στο παράθυρο Game είναι έτσι όπως θα το δει ο χρήστης. Μην νομίζετε λοιπόν κάποια φορά ότι στο παράθυρο της σκηνής, ενώ στο παράθυρο του Game, και προσπαθείτε να αλληλεπιδράσετε με τον κόσμο, αλλά δεν γίνεται τίποτα και νομίζετε ότι έχει κολλήσει η εφαρμογή. Αυτά ήταν τα παράθυρα. Ωστόσο, αν δεν μπορείτε να βρείτε κάποια από τα παραπάνω ή έχει κλείσει κατά λάθος, μπορείτε να τα ανοίξετε μέσω του μενού πάνω αριστερά, Windows, General και να επιλέξετε το παράθυρο που επιθυμείτε.